Συγχωρέστε τα ελληνικά μου αν κάνω κάποιο λάθος, κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Δεν είμαι εδώ για να σας κάνω μάθημα ελληνικών. Είμαι εδώ για να μοιραστώ μαζί σας κάποιες ιδέες μου και κάποιες απόψεις. Ακούς και βλέπεις κάποια πράγματα και αναρωτιέσαι αν ακούν καλά τα αυτιά σου ή αν βλέπεις μια κακή ταινία. Η κόρη του ηθοποιού Ben Affleck βγήκε πρόσφατα μπροστά στα Ηνωμένα Έθνη, στο United Nations, και έδωσε ομιλία ζητώντας να επιστραφούν ξανά οι μάσκες. Να γίνει νόμος να φοράμε όλοι μάσκες, γιατί κινδυνεύουμε από COVID-19, κορονοϊό και ιούς και οτιδήποτε άλλο. It is neglect of the highest order to look children in the eyes and say, we knew how to protect you and we didn't do it. We have access to a technology to prevent airborne disease, something that millions of our ancestors and millions of people around the world today would kill for, and we refuse to use it. And I shudder to think of where we will be in another 5 years of unmitigated infection and reinfection. Ο μικρός Στάλιν πήγε στα Ηνωμένα Έθνη να μας πει να επιστραφούν οι μάσκες. Δεν είσαι καλά. Χρειάζεσαι άμεση βοήθεια και οι γονείς σου έχουν εκατομμύρια και μπορούν να σε πάρουν στους καλύτερους ψυχιάτρους. Προφανώς αυτό το άτομο ζει μες στο άγχος και μες στο φόβο και δικαίωμά σου να φοράς 100 μάσκες. Το να βγαίνεις, να ζητάς αυτό το πράγμα να γίνει νόμος και ότι όλοι πρέπει να ακολουθήσουν το δικό σου σκεπτικό, επειδή εσύ πάσχεις από κάποιο άγχος και φόβους, αυτό το πράγμα λέγεται δικτατορία. Ποιοι είμαστε οι Μπολσεβίκοι? Η επιστροφή των Μπολσεβίκων. Και όλο αυτό μετά που έχουν βγει τόσες αμέτρητες μελέτες από παντού, επιστημονικά κείμενα, άρθρα, ότι οι μάσκες δεν βοήθησαν σε τίποτα. Το θέμα εδώ δεν είναι το τι θέλει να κάνει ο καθένας προσωπικά στη ζωή του. Αυτό λέγεται ελευθερία. Το θέμα είναι ότι έρχεσαι και ζητάς αυτό που θες να κάνεις εσύ, πρέπει να το κάνουν όλοι. Αυτό δεν λέγεται ελευθερία, ούτε ελεύθερη επιλογή. Αυτό λέγεται τυραννία, λέγεται δικτατορία. Θέλουν ελευθερία αρκεί να συμφωνείς μαζί τους. Όταν δεν συμφωνείς μαζί τους, γίνεσαι εχθρός. Και παίζουν ένα ψυχολογικό παιχνίδι όπου χρησιμοποιούν φράσεις όπως «το κάνουμε για το καλό του λαού». Θέλουν ένα λαό όπου θα φοβάται να μιλήσει, θα φοβάται να σκεφτεί και θα πρέπει να παίρνει άδεια αν μπορεί να αναπνεύσει από το κόμμα του. Λίγο στρατός, λίγη λογοκρισία, λίγη τρομοκρατία και είμαστε όλοι ευτυχισμένοι. Θες να δώσεις ομιλίες στα Ηνωμένα Έθνη? Μίλησε για τους πολέμους που γίνονται, για τη φτώχεια, για την κακοποίηση στα ζώα. Πήγες και έδωσες ομιλία για να επιστραφούν οι μάσκες και να γίνει νόμος για όλους. Δεν είσαι καλά. Οι Μπολσεβίκοι θα ήταν πολύ περήφανοι για σένα. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Διαβάστε βιβλία και όχι τα βιβλία που μας έδωσαν στα σχολεία. Βιβλία που θα βρείτε εκτός του εκπαιδευτικού συστήματος. Θέλω να είμαι πολύ ξεκαθαρός με κάτι. Το τι θέλεις να κάνεις εσύ με τη ζωή σου είναι απολύτως αποδεκτό. Το να επιβάλλεις τις δικές σου ιδεολογίες στον υπόλοιπο κόσμο, αυτό δεν είναι αποδεκτό. Αυτό δεν είναι ελευθερία και δεν έχεις κανένα δικαίωμα να το κάνεις αυτό το πράγμα. Ειδικά όταν οι ιδέες σου απλά βασίζονται στο φόβο και σε δικές σου σε δικά σου ψυχολογικά προβλήματα, ας το πω έτσι.